ποια χώρα ήρθες ή δεν ήρθες, δεν με ενδιαφέρει. Και ενώ που απαιτώ από σένα είναι να σου κάνω ένα συμβόλαιο 4-5 χρόνια άλλη αρρώστια στην Κύπρο που τους κιόχνουμε αμέσως και θέλω μέσα στα τώρα 4-5 χρόνια να μου ανεβάσεις παίχτες. Γιατί οι παίχτες, εκτός το ότι προσφέρουν στην ομάδα, είναι και κεφάλαιο. Μπορεί να σου αποφέρει και κέρδος. Θα έχουμε την τύχη να έχουμε τον Λάμπρο. Ο Λάμπρος Λάμπρου, πού είναι τώρα, σας πει την ιστορία του ο ίδιος. Ήταν στα Λιβάδια και πέσε στην τέταρτη κατηγορία, ήταν 16 χρονών. Κάποιος συνάδελφος δεν τηλεφώνησε, μου λέει, ρε, έχει έναν ταλέντο στα Λιβάδια πέντε πιάστο. Ο Κίκης ο Φιλίππου, που μέχρι σήμερα είναι πρόεδρος του Ισάχνας, επειδή ήταν έξυπνος άνθρωπος, πήγαινε έφερε του. Ήταν 16 χρονών. Ξέρετε πόσο καιρό έπαιξε στην Άχνα και έφυγε μες στην Όρθωση. Έπαιξε τον τρίτο γύρο μόνο. Στον τρίτο γύρο ο Λάμπρος σε 11 συμμετοχές έβαλε 8 τέρματα. Εγόρασε τον η Όρθωση με υποσχετική 60.000 ένα χρόνο και την άλλη χρονιά 300. Ναι. Και μετά εθνικές. Ξέρετε πόσα αγόρασε ο εθνικός τον Λάμπρο και πούλησε τον 300. 8.000.